Όλοι οι άνθρωποι έχουν έναν τρόπο έκφρασης του εσωτερικού τους κόσμου, το να θέλουν να ερμηνεύσουν τον κόσμο γύρω τους, αυτά που αντιλαμβάνονται και αυτά που δεν αντιλαμβάνονται πέραν των ορίων της ανθρώπινης μας νόησης. Στην οικογένεια τη δική μας, από μικρός, θυμούμε όλοι από την πλευρά του πατέρα, βλέποντας τον πατέρα που αγιογραφούσε, ζωγράφιζε, έκανε γλυπτά με πέτρες, με διάφορα μέλικα, με ξύλα, να κληρονομούμε, να αρχίζουμε κι εμείς από την ηλικία που μπορώ να θυμούμε με την ενασχόληση αυτή. Δηλαδή μέσω των διαφόρων υλικών να προσπαθούμε να ερμηνεύσουμε καταστάσεις και κυρίως ανθρωποκεντρικές καταστάσεις του ανθρώπου. Διευρυνόταν ο τρόπος που βλέπαμε τον άνθρωπο και τη ζωή, τις διάφορες εκφράσεις και εκφάνσεις της. Ο πατέρας έπαιξε ρόλο και έπαιζε σε εκείνη την ηλικία, ως την ηλικία των 10, των 12 χρονών, ο οποίος, σαν να λέμε μας, έβαζε τα μάτια της τέχνης, να βλέπουμε με τα μάτια της τέχνης κάτι συγκεκριμένο. Όχι απλώς να κοιτούμε, αλλά να παρατηρούμε. Περνούσαμε από έναν σπίτι και αμέσως σταματούσαν το αυτοκίνητο και λέει: κοιτάτε εκείνον τον τοίχο, βλέπετε καμιά μορφή, βλέπετε κανένα. Αυτόν τον τρόπο διευρυνόταν ο τρόπος διερεύνησης του κόσμου γύρω μας και των ψυχικών καταστάσεων του ανθρώπου. Ας πούμε, να κρίνουμε ανθρώπους, να κρίνουμε καταστάσεις και μετά με οτιδήποτε υλικό, διάφορα υλικά αυτά να τα κατασκευάζουμε, να κάνουμε φιγούρες κόσμων με το δικό μας, να μεταφράζουμε τον κόσμο με δικό μας τρόπο, με τη φαντασία μας, ώστε το οποιοδήποτε υλικό βοηθούσε, συνέδινε στο να εκφραστούμε σε αυτά που είχαμε μέσα. Αυτό πιστεύω και αυτό μου έχει μείνει, ότι τα υλικά, η τέχνη, αυτό που ονομάζουμε ζωγραφική, γλυπτική, τα υλικά μας βοηθούν, μας υπηρετούν καλύτερα σε αυτό που έχουμε να δείξουμε. Ο κάθε άνθρωπος έχει έναν ταλέντο, μια κλίση να εκφράζεται με την ποίηση, με τη συγγραφή έργων, με το θέατρο, με τη ζωγραφική. Λοιπόν, στην τέχνη, στη ζωγραφική και στην περίπτωση τη δική μου, το οτιδήποτε υλικό πρέπει να υποτάσσεται, να γίνεται βοηθός, υποχείρος, αυτό, να βοηθά αυτό που θέλω να παρουσιάσω, να δείξω. Δεν είναι αυτός ο σκοπός δηλαδή. Ούτε η κούρσα των τεχνοτροπιών να πρωτοτυπήσουμε στον εξπρεσιονισμό, ούτε στον ιμπρεσιονισμό, ούτε να ανακαλύψουμε νέες τεχνοτροπίες. Απλά αυτά μας υπηρετούν το οτιδήποτε για να δείξουμε αυτό που έχουμε μέσα μας. Και αυτό που έχουμε μέσα μας πρέπει, επαναλαμβάνω, πρέπει να είναι ανθρωποκεντρικό. Ο άνθρωπος. Ποιοι είμαστε, από πού ερχόμαστε, πού πάμε, πώς είναι η ζωή μας, πώς διαμορφώνουμε αυτό που ονομάζουμε ζωή γύρω μας. Στην τέχνη μου, στη ζωγραφική μου και στην γλυπτική και στη χαρακτική, ο άνθρωπος είναι το κεντρικό. Είμαι αντιπολεμικός ζωγράφος, θέλω να δείξω την ασχήμια του πολέμου, της κακίας, της βίας από άνθρωπο σε άνθρωπο, σαν ένας καθρέφτης που καθρεφτιζόμαστε μέσα και βλέπουμε την ασχήμια μας με σκοπό διδακτικό, για να μην επαναλαμβάνουμε αυτά που βλέπουμε. Εξάλλου, στην αρχαία ελληνική τέχνη, αυτό που ονομάζουμε τέχνη, ζωγραφική, γλυπτική, ήταν διδακτικό και θεραπευτικό. Δεν ήταν για να κρεμά στους τοίχους τα έργα ή τα αγάλματα, αλλά και να τα βλέπουν να χαίρονται ή να μπαίνουν στην κούρσα ποιος θα κάνει παραπάνω επένδυση, να βάλει πιο ακριβό γλυπτό ή έργο. Αλλά ήταν θεραπευτική η τέχνη και ο σκοπός της δημιουργίας των έργων τέχνης. Στα διάφορα θεραπευτήρια υπήρχαν τα αγάλματα των θεών, υπήρχαν τα έργα τέχνης και οι άνθρωποι πήγαιναν να
για να μείνουν εκεί ορισμένο χρόνο για να θεραπευτούν. Οτιδήποτε άλλο δεν είχε την αξία τη σωτηριολογική, για να θεραπευτική, δηλαδή να σώσουν τον άνθρωπο, να προβληματιστεί. Και ευτυχώς στην αρχαιότητα η ανταπόκριση του κόσμου ήταν τεράστια. Κάτι που δυστυχώς δεν βλέπουμε στην εποχή μας. Η τέχνη έχει μπει στα χρηματιστήρια, τα κράτη, ο κλέψα σου κλέψαντος, οι κατακτητές έκλεβαν ο ένας εκεί που κατακτούσαν και την τέχνη την κούρσευαν, έκαναν μεγάλα μουσεία, έβαλαν από διάφορες μέσα χώρες και πληρώνουμε εμείς τα Λούβρα και στα διάφορα μπίτι και μουσεία να δούμε τα έργα των προγόνων μας και της αρχαιότητας μας. Αυτοί που τον καιρό που η ελληνική τέχνη άκμαζε, ήταν στα Μεσοράνια, αυτοί ζούσαν στα δέντρα. Τέλος πάντων, είμαστε τυχεροί και σαν καλλιτέχνης το λέω αυτό, διότι όπου και να πήγα εκεί που σπούδασα και έκανα τις εκθέσεις σε αρκετές χώρες και έλεγα είμαι καλλιτέχνης Έλληνας, τότε έβγαζαν το καπέλο, ας πούμε. Τότε εκεί βλέπεις ότι την εκτίμηση. Στην τέχνη δεν έχει καμιά αμφισβήτηση. Ο Έλληνας εκεί και οι άλλοι βλέπουν ότι την υπέροχή μας. Από τα χέρια μας είναι να διατηρήσουμε αυτό το πράγμα και να μην μιμούμαστε δυστυχώς με πυθικισμούς, αντί να δημιουργούμε τις δικές μας αρχές, τις δικές μας αρχίες, τις αρχαιοελληνικές, τις βυζαντινές, τις αξίες, την ελευθερία, τη δικαιοσύνη, την ομορφιά, τον έρωτα, μιμούμαστε τους ξένους και φέρνουμε ξένα πράγματα σε εμάς. Είτε τα σπουδάζουμε και θέλουμε να τα παρουσιάζουμε σαν πρωτοτυπίες και σαν μοντερνισμούς. Δεν υπάρχει τίποτε μοντέρνο. Μοντέρνο είναι το αληθινό για να το βλέπει ο άνθρωπος να προβληματίζεται. Και δυστυχώς σε αυτόν υστερούμε πάρα πολύ. Κατάντησαν η τέχνη να είναι επένδυση, κατάντησαν οι καλλιτέχνες να μεταχειρίζονται και οι διάφοροι που ασχολούνται είτε εμπορεύουν με την τέχνη να μεταχειρίζονται οτιδήποτε μέθοδο, είτε να προωθήσουν την τέχνη διότι βλέπουν θα εξοικονομήσουν λεφτά, από εκεί δεν θα εξοικονομήσουν συμφέροντα, κρατικά συμφέροντα, προσωπικά συμφέροντα, γνωριμίες, ξέρω τον τάδε, γνωρίζω τον τάδε και όπως όλες οι εκφάσεις δηλαδή της ζωής. Ότι ο άνθρωπος γίνεται υποχείριο των ποταπών του επιθυμιών και όχι των υψηλών, των αξιών, των αρχιών, των αρχών της ζωής. Λοιπόν, όπως ανάφερα και προηγουμένως, στη ζωγραφική μου διαχρονικά υπήρχε η θέση εναντίον του πολέμου. Πάντα έδειχνα έργα εναντίον του πολέμου, εναντίον της βίας και έπαιρνα τη θέση ότι οι άνθρωποι πρέπει να είναι αγαπημένοι και να μην υπάρχει οποιαδήποτε μορφή θανάτου από άνθρωπο σε άνθρωπο η βία. Και πολύ περισσότερο αυτόν το συνέχισα στη σχολή μου, στην Ακαδημία Καλών Τεχνών στη Φλωρεντία, που ήμουν και μετά επιστρέφοντας από την Κύπρο, που είχα και βιώματα από τον πόλεμο το 1974, συνέχισα αυτόν το πράγμα να δείχνω στη ζωγραφική μου, διότι αυτόν που μικρός ήταν το βίωμά μου. Η εναντίον της βίας, εναντίον του πολέμου και να βγαίνω από την Κύπρο, να άρχισα από τα τότε συστηματικά και προηγουμένως τον καιρό μου σπούδαζα, έκανα εκθέσεις στην Ιταλία και εξωτερικό. Μετά συστηματικά βγήκα έξω από την Κύπρο για να δείξω αυτή τη δουλειά μου σε διάφορες χώρες, Αμερική, Γαλλία, Ιταλία, Σουηδία, Ελλάδα, πάρα πολλές χώρες και εδώ στην Κύπρο για να δείξω αυτό το πράγμα και αυτό συνεχίζω. Και θα συνεχίσω, ότι είναι οι δύο πόλοι της ζωής, είναι
ο πόλεμος εναντίον του πολέμου, και από την άλλη είναι η ζωή, ο έρωτας, τα ερωτικά μου έργα. Ο έρωτας είναι αυτός που πολεμά το θάνατο και τον πόλεμο. Έχω δηλαδή ως αντιπαράθεση στον πόλεμο τα ερωτικά μου έργα, που εκεί ο άνθρωπος είναι απελευθερωμένος από οτιδήποτε, από τις κακίες, τις αλλοδοξίες, και ζει στην ελευθερία μέσα στο περιβάλλον του, αγαπά τον πλησίον αντί να τα εχθρεύει και να σκοτώνει, και έτσι έχω τους δύο πόλους, τον έρωτα τη ζωή και το θάνατο από την άλλη. Και οι κριτικές μου που έχω, ας πούμε, για την ζωγραφική μου, από πολύ καλούς τεχνοκρίτες από τους χώρους, τις χώρες που έκανα έκθεση και εδώ στην Κύπρο, τονίζουν αυτό το πράγμα, ότι αυτό το διπολικό στην τέχνη μου, ότι είναι έργα εναντίον του πολέμου και της βίας διαχρονικά, και έργα γεμάτα από ζωή, τα ερωτικά, σε αντιπαράθεση με αυτό. Βέβαια, άλλες σειρές, διότι ζωγραφίζα κατά σειρές, τα πορτρέτα παραδείγματος χάρη, που τα ονομάζω πορτρέτα, εκεί έδειχνα το ψυχισμό του ατόμου, όχι το εξωτερικό του παρουσιαστικό, διότι είναι η ψυχή μας που προβάλλεται στο πρόσωπο και στο κορμί μας. Αυτό προσπαθούσα να δείξω. Το ψυχισμό του μουσικού, τον ψυχισμό του καλλιτέχνη, το ψυχισμό της πουτάνας και αυτά. Άλλη σειρά είναι ο κόσμος που χάθηκε. Αμέσως μετά που ήρθα από τις σπουδές μου από τη Φλωρεντία, έκανα μια σειρά η οποία έδειχνα τον κόσμο που χάθηκε εκεί. Που χάθηκε και μέσα στα ερείπια, μέσα στα χαλάσματα της καταστροφής από τους βομβαρδισμούς. Αυτές οι μορφές των γέρων, των παππούδων, των γιαγάδων που χάθηκαν, έδειξαν με αυτόν τον τρόπο των διωγμών. Αυτοί οι άνθρωποι που δεν θα ξαναστραφούν πίσω, μόνο στη μνήμη μας, μόνο τους θυμόμαστε. Το βίο διωγμών τους. Αυτές τις διάφορες σειρές, εκείνη ήταν εκείνων των καιρών, και μετά συνέχισα να εκθέτω, ας πούμε, τα αντιπολεμικά. Σε πολλές χώρες που πήγα να κάνω εκθέσεις, παραδείγματος χάρη στην Αμερική, τότε υπήρχε λογοκρισία, δεν υπήρχαν ούτε κινητά, ότι το είδαν τα έργα, λέω πόλεμος, τι είναι τα θέματα, λέω κατεχόμενη Κύπρος, κατεχόμενη Αμόχωστος, όχι. Αλλάξουν τίτλων, επέμενα να αλλάξουν τίτλων των έργων για να μην δείξουν, ας πούμε, ότι υπήρχε αυτό το πράγμα που δεν έκανα. Το Παρίσι πάλι, ας πούμε, η γκαλερί μόλις έδειχνα ότι σαν αντιπολεμικά είναι εδώ οι γείτονες μας που σκοτώνουν τους άλλους γείτονες, και αναφέροντα το όνομα, και επειδή ο ιδιοκτήτης ήταν από τη χώρα εκείνη που έκαναν τον πόλεμο και κατάσφαζαν και σκότωναν, λιποθύμησαν εκεί. Αυτόν ήθελα εξάλλου. Αλλά έπρεπε να βρω άλλη γκαλερί, αλλά αυτόν ήθελα εξάλλου να δώσω αυτό το μήνυμα, αυτόν το σοκ με τα αντιπολεμικά, και νομίζω ότι το πέτυχα και το πετυχαίνω στη ζωγραφική μου. Προσπάθησα και προσπαθώ να το δείξω στο εξωτερικό, στις χώρες. Οι κριτικές μου που έχω πάρει για τη δουλειά μου ως τώρα είναι από τις καλύτερες. Έκανα γνωριμίες με ανθρώπους της τέχνης που έζησαν βιωματικά, είτε με διευθυντές σε μουσείων, είτε ανθρώπους οι οποίοι γνώριζαν καλλιτέχνες, παραδείγματος χάρη, γνώριζαν τον Πικασό, γνώριζαν τον Ματί, γνώριζαν τον Τάδε, γνώριζαν τον Διαμαντίν εδώ στην Κύπρο, άλλοι άνθρωποι. Προσπαθούσα πάντα να ψάχνω, να πηγαίνω, να βρίσκω την πηγή των πραγμάτων, όχι την επιφάνεια. Ο Πολ Πετρίδης, Κύπριος, μετανάστης του 30 στο Παρίσι, παραδείγματος χάρη, με δικό του μουσείο εκεί που γνωριστήκαμε, πήγα να κάνω έκθεση στο Παρίσι και το γνώρισα. Πράγματα που μου ανέφερε διάφορα. Ότι πολλά από τα πράγματα στην τέχνη, μην νομίζει, λέει, ότι ήταν διάνοιες και ήταν τον κυβισμό, παραδείγματος χάρη, τον Μπράκ με τον Πικάσο, εκεί που άρχιζε
πιάνουν ηλικία και να λιθορίζουν τα μάτια τους και τα βλέπαν διπλά τα πράγματα να το γράφησαν. Έκαναν έτσι τα έργα, τα είδαν οι ούτω καλούμενοι κριτικοί και φίλοι του συγγραφείς, έγραψαν βιβλία και εμφανίζεται ο κυβισμός. Και μετά παίρνει το κίνημα του κυβισμού. Ο Κοκέν με τον Βαν Γκόχ, με τον Αψέντη. Δώσ' του πιες Αψέντη, ας πούμε, ο Βαν Γκόχ με τον Κοκέν μεθύσηκε και έβγαζε εκείνες τις φλόγες, τα χρώματα τους και αυτά. Ελάτε να δείτε, ώστε οι σχέσεις του καλλιτέχνη με την τέχνη είναι υποκειμενική. Ο καθένας δικαιούται να κάνει ό,τι θέλει. Εγώ λέω ο καθένας δικαιούται να παίξει το όργανο του, όποιο θέλει, αλλά από την άλλη αυτό το πράγμα είναι ιστορία και η ιστορία πρέπει να καταγράφεται με την αληθινή της μορφή. Ο Σωκράτης είπε, στη ζωή πρέπει να ακούμε τους ειδικούς. Τους άλλους μπορούμε να τους ακούμε, αλλά να μην τους λαμβάνουμε υπόψη. Αυτό συμβαίνει. Διότι ο περισσότερος κόσμος δεν αντιλαμβάνεται, δεν νιώθει αυτό που νιώθει ο καλλιτέχνης να εκφράσει. Και πολλές φορές τρέφονται και εναντίον, μα τι είναι. Ο καλλιτέχνης πρέπει να επιμένει και πρέπει να αυτό. Άλλος καλλιτέχνης, αυτό που μοιάζεται είναι να αρέσει στον κόσμο, να κρεμάζει στο σπίτι, να το αγοράζει το έργο, να κρεμάζει σπίτι του και τέλειωσε. Άλλες σχολές διδάσκουν τους φοιτητές τους, αντί να κάθονται να δουλεύουν και να το γραφίζουν, να κάνουν γλυπτική, να το ρίχνουν στη φιλολογία, μπλα, να λένε αυτόν και αυτόν και αυτόν και αυτόν και αυτόν, να το αναγάγουν το οτιδήποτε σε τέχνη. Άλλοι μόνο. Υπάρχει και αυτό που μένει πίσω που ονομάζουμε ιστορία και πρέπει να αξιολογείται και να γίνεται σοβαρή αντιμετώπιση. Και το άλλο, σήμερα, οι περιοχές μας, κυρίως οι πόλεις μας, οι τουριστικές, γέμισαν από εχτρώματα αυτό που λέμε γλυπτά και δώστου έργα. Διότι νομίζουν οι δήμονες, τους οποίους διορίζουν τα κόμματα και δεν έχουν καμιά ιδέα, ούτε οι σύμβουλοι τους. Και οι σύμβουλοι τους καμιά φορά είναι αυτοί που εξαρτούνται, αν θα μας βάλουν τα έργα μας και θα μας δώσουν θέση στο Δημαρχείο και αυτό και κουβαλά την εις ποιότητας καλούμενους καλλιτέχνες, τους δίνουν και ένα κομμάτι πέτρα και γέμισαν οι τόποι πέτρινα γλυπτά, άλλοι φέρνουν εισαγάγουν από την Κίνα και τα λένε γλυπτά με προύντους και τα νόητα τα φτιάχνουν αυτοί και τα μοσχοπουλούν. Είναι αυτή η ασυδοσία την οποία προαγάγουν οι άνθρωποι που δυστυχώς διοικούν, διότι δεν μας διοικούν οι άνθρωποι που αξίζουν. Μας διοικούν οι άνθρωποι που μπαίνουν εκεί διότι το κόμμα τους βάζει εκεί για να εξυπηρετούν τα συμφέροντα. Και μετά σερεί όλα στη ζωή και στην κοινωνία μας είναι αυτό. Και ψάχνουμε να βρούμε την αιτία γιατί το πρόβλημα είναι εκεί. Είσαι δικός μου, σε προωθώ, το κόμμα μας είναι η πατρίδα μας, δεν υπάρχει πατρίδα αλλά το κόμμα μου σε εξυπηρετά και τα εξυπηρετούμε και όλα περιστρέφονται γύρω από αυτόν άμα το ψάχνουμε. Λοιπόν, αυτά ψάχνω μέσω της δουλειάς μου. Δεν κάνω κούρσα ούτε να προαγάγω, ούτε να εφεύρω τεχνοτροπίες, δεν με ενδιαφέρει. Τα υλικά και οι τεχνοτροπίες πρέπει να υποτάσσονται αυτόν που θέλω να δείξω, δηλαδή τις αξίες και τις αρχές της ζωής του ανθρώπου. Εναντίον του πολέμου από τη μια και ο έρωτας η ζωή από την άλλη.